ξέρω το πέντε ονόματα. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Και τα τρία και τα δικά σας, ας πούμε. Δεν περίμενα να δω Ηλία και Μάριο. Να σου πω την αλήθεια. Αρχικά βγαίνει πρώτα ο Κωνσταντίνος, μετά βγαίνει Νίκος, μετά βγαίνει Ηλίας. Όχι, ρε, εγώ. Μετά Στέλλα, μετά Ηλίας, μετά εγώ. Στέλλα, Ηλίας, Μάριο. Και απορούσα από μέσα μου. Λέω, ποιος ψήφισε. Μετά λένε τον Ηλία. Και λέω, το είπα δυνατά μετά, σκέφτηκα δυνατά. Ποιος ψήφισε τον Ηλία. Μετά βλέπω τον Μάριο και λέω, τι γίνεται λέω εδώ. Ξεκίνησε στρατηγική. Μπορώ να φανταστώ ότι θα γίνει στο δεύτερο συμβούλιο, να πω την αλήθεια. Εγώ περίμενα στο πρώτο να είναι λίγο πιο ήρεμα τα πράγματα. Τελικά δεν είναι. Άρα στο δεύτερο και στο τρίτο, που θα έχουν στενέψει λίγο οι επιλογές, εκεί έχει να γίνει πανηγύρι, θεωρώ. Όλοι είπαν στο συμβούλιο, πέρα από το Βασάλο, ότι τα κριτήριά τους είναι αγωνιστικά. Δεν νομίζω ότι αγωνιστικά αυτή τη στιγμή είμαι ο κατώτερος. Οπότε το βλέπω άδικο άμα τα κριτήρια είναι αγωνιστικά. Αλλά επειδή όλοι κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους και δεν βγαίνουν να πουν την αλήθεια, εδώ που βρίσκομαι ξεκάθαρα γιατί δεν μπορώ να παίξω, δεν μπορώ να υπερασπιστώ τον εαυτό μου και από εδώ και πέρα έχουμε να δούμε πολλά. Φυλάξαν το τους, επειδή ξέρουν ότι μία θέση είναι πιασμένη και μένουν άλλοι δύο. Συμφωνείς με αυτό που λέω? Σε βάση στρατηγικής, και εγώ το πιστεύω ότι δεν θα είναι δύο. Και εγώ, ρε, μειώνουν τα τέτοια. Με τη διασπορά που είδα χθες, πιστεύω ότι θα γίνει δύο, δύο, δύο. Ναι, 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 και εγώ το πιστεύω. Συμφωνείς με αυτό που λέω? Όχι. Ούτε εγώ συμφωνώ. Όχι. Εγώ δεν συμφωνώ. Εγώ έτσι πιστεύω. Το Νίκος είπε ότι είδαμε μπροστά και σκεφτήκαμε ότι δεν μπορεί να διεκδικήσει την ασυλία του αργότερα και να βγάλει από πάνω του την υποψηφιότητα. Οπότε γι' αυτό το κάναμε και είναι σεβαστό, λέει. Εγώ δεν βλέπω μπροστά, ρε Νίκο μου. Δεν βλέπω τόσο μπροστά. Οκ. Okay. Δηλαδή δεν θα σκεφτώ το ότι θα ψηφίσω αυτόν, γιατί δεν μπορεί αύριο να τη βγάλει από πάνω την διεκδικήση. Οπότε η μία από τις τρεις θέσεις είναι κλειδωμένη. Όχι. Δεν νιώθω ότι μπορεί να. Ότι το μυαλό μου φτάνει δύο μέρες μπροστά στο τι θα γίνει εάν και αν μία θέση είναι κλειδωμένη. Εσύ μπορεί να σκέφτεσαι έτσι και το έχεις αποδείξει ότι σκέφτεσαι μπροστά. Εγώ δεν το κάνω. Σκέφτομαι με το τώρα και με το πώς θα κοιμηθώ το βράδυ πιο ήρεμος και θα νιώθω ότι το αίσθημα δικαίου επικρατεί. Έχω ρωτήσει τον Νίκο 10 φορές για ποιο λόγο, ενώ αράζουμε όλη μέρα παρέα και περνάει η ώρα ευχάριστα, όταν έρχεται η ώρα του να μιλήσουμε μπροστά στις κάμερες, φεύγει και πάει και κάνει με την καρύδα του. Δεν μου είχε απαντήσει. Για να θυματοποιηθεί. Γιατί θέλει να είμαι μόνος μου. Για να θυματοποιηθεί και να το κοινό να πει, α, είναι μόνος του, δεν το κάνω παρέα. Ναι, αλλά επειδή λέει για, εγώ τα λέω straight, όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όταν straight είναι όταν είμαστε όλοι εδώ μαζί, όλη μέρα, όταν έρθουν οι κάμερες, να έρθει πάλι όλη μέρα, όλη παρέα είμαστε. Απλά είδες που σκέφτεται. Μα εγώ δεν σκέφτηκα καν ότι δεν μπορεί κάποιος να διεκδικήσει την ασυλία του. Είδα το τώρα, δεν σκέφτηκα το μετά. Αυτό που Νίκος σκέφτηκε το μετά και το παραμετά. Αυτό που είπες, αυτό ακριβώς πήγα και είπα στην κάλπη. Σε ψηφίζω γιατί δεν θεωρώ άδικο να πάω να ψηφίσω κάποιον που αγωνίζεται, μπαίνει μέσα με την ψυχή του, πάει με τα δικά μου του κριτήρια, εγώ αυτό είναι το δίκαιο. Και κοιμάσαι. Αυτό είναι το δίκαιο, για τα δικά μου κριτήρια. Οπότε αλλά, αυτό είναι το ωραίο. Αλλιώς. Αυτό σκέφτεται ότι θα τον ψηφίσαμε γιατί δεν μπορεί να διεκδικήσει η δεύτερη συμβουλή. Ναι, εγώ δεν σκέφτηκα καν παραπάνω. Είναι διαφορετικές απόψεις, διαφορετικό mindset. Παιδιά, επειδή άκουσα αυτό, ότι αράζουμε παρέα, ναι, αράζουμε. Άμα θέλετε, όταν τρώμε όλοι μαζί να φεύγω, να μου το λέτε. Και όταν αράζουμε. Κάνεις λάθος. Και όταν αράζουμε, δεν μιλάμε για το παιχνίδι. Όλη μέρα μας λες ότι τα λες έξω από τα δόντια και ότι τα λες τα ράτα και ότι είσαι ντόμπρος. Πού είναι η ντομπροσύνη σου όταν έρχονται οι κάμερες? Φεύγεις, ενώ είμαστε όλη μέρα μαζί και μιλάμε και χαχαχού, χαχαχά και το τα λέμε και γελάμε, με το που έρχονται οι κάμερες, φεύγεις. Για να δείξεις ότι είσαι μόνος σου. Ότι τάχα μου δεν σε κάνουμε παρέα, ότι είσαι το θύμα. Αυτό, ρε φίλε, δεν είναι ντομπροσύνη. Όταν ξέρετε ότι κινδυνεύετε επί εποχή Μαρτίκα και εσύ και ο Μαρτίκας και η Σταυρούλα, κάθε πρωί που ξέρατε ότι παίζουμε υποψηφιότητα, φεύγατε και πηγαίνατε αλλού να συζητήσετε. Κανείς λάθος. Γιατί τα ρίχνεις σε μένα ότι τα λέω? Άμα θες να με βγάλεις έξω από τις κάμερες και αυτά, για να μην ακούγεται η γνώμη μου και να μιλάτε μόνοι σας, γιατί αυτά έχουν ξαναγίνει. Γιατί αυτά έχουν ξαναγίνει. Δεν θυματοποιούμε καθόλου. Και στο λέω πολύ ήρεμα και ευγενικά. Ξέρω τι μου γίνεται. Άμα θέλετε να κάνετε αυτό, ναι, θα πάρω τον Καριδούλη και θα τα πω στον Καριδούλη. Αυτά που έχω να πω, να τα ακούσει ο κόσμος, θα τα πω και στην κολώνα. Τρελός δεν είμαι. Απλά θέλω να ακουστώ. Μπορείς να ακουστείς, άμα συζητάμε και όλοι μαζί, ρε εσύ. Μα τα λέω και φεύγω από εδώ και έχει γίνει πολλές φορές να φεύγω από εδώ πέρα και να λες, α, ωραία, τώρα αυτός έφυγε, πάμε στα δικά μας. Ποτέ δεν έχει γίνει. Τι δεν έχει γίνει, Ηλία? Δηλαδή, σαν να με αγνοεί. Ή σαν να είμαι εγώ κάτι άλλο, κάτι τρελό. Προσπαθεί να πείσει με αυτά που λέει ότι άλλα κάνω εκτός κάμερα
κι άλλα εντός κάμερα για να τη βγάλει αυτός λάδι. Ας μείνουμε έξω από το παιχνίδι και μέσα στο παιχνίδι να μην συμφωνούμε, γιατί από την αρχή του παιχνιδιού δεν συμφωνούμε. Και εγώ παρόλα αυτά δεν το βάζω αυτό στο μυαλό μου να μου επηρεάσει τα συναισθήματά μου για εσένα, αλλά μέσα στο παιχνίδι βλέπω ότι το παίζεις αλλιώς. Δεν το παίζεις καθαρά. Θέλεις να φανεί ότι εσύ είσαι σωστός, εσύ τα λες έξω από τα δόντια και εσύ είσαι ο μόνος σου. Νίκο μου, δεν είσαι μόνος σου. Από την πρώτη μέρα είμαστε όλοι εδώ παρέα, αλλά εσύ κλείνεις τις πόρτες γιατί αυτό θέλεις να δείξεις προς τα έξω.